σαλταρό του κεραυνού, σβήνω κυλώντας στα νερά, σβήνω κυλώντας στα νερά. Ανέβηκα στην κορυφή της συννεφιάς, σαλταρώντας με τις τριχές του λιβανιού. Πήρα το δρόμο της φοράς, πήρα το δρόμο της φοράς. Λένε πως τούτο τον τόπο για να τον γνωρίσει κάποιος πρέπει να τον ανακαλύψει όπως πίνει την τσικουδιά, σιγά σιγά. Τα όμορφα χωριά εδώ στις παρυφές του Ψιλορίτη θα επισκεφτούμε σήμερα και θα ξεκινήσουμε από τα φιλόξενα λιβάδια. Κοιμηθήκα στο προσκεφάλι του σπατιού, είχα τον ύπνο του λαγού, είχα τον ύπνο του λαγού. Αγναντεύα την πυρκαγιά της θεμονιάς, αμυδικό στην ώρα της συγκομιδής. Πήρα τα χάρη αζητιανιάς, πήρα τα χάρη αζητιανιάς. Τα χωριά του Ψιλορίτη διαθέτουν μια φιλοξενία για όλους τους ανθρώπους που μπορούν, όσοι έχουν βγει το έχουν διαπιστώσει, πιστεύω, και το λένε, το προβάλλουν στον άλλο κόσμο. Γι' αυτό και κάθε χρονιά που λένε και καλύτερα όσο αφορά τους ανθρώπους που προσελκύζουν την κορφή του Ψιλορίτη και βγαίνουν και μαθαίνουν και αυτοί με τη σειρά τους πώς είναι ο κόσμος, το λιβάδιωτό και ολονό των ανθρώπων που ζουν στον ορεινό όγκο του Ψιλορίτη. Στα λιβάδια όποιος έρθει πρέπει να το θυμάται, πως με την παρουσία του τιμά μας και τιμάται. Ανταμώσα το χαρό της ξερολιθιάς, το αλόγο σταλώνει να ψυχομαχεί. Σκαρφαλωμένα σε πλαγιές και βουνοκορφές είναι τα ορεινά χωριά του Μηλοποτάμου. Λιβάδια ζωντανά ανόγια, χωριά με έντονο κρητικό χρώμα που αποτελούν πόλο έλξης για πολλούς επισκέπτες. Βρισκόμαστε στα 1100 μέτρα, στην τοποθεσία Κοπροβοστιά στα Λιβάδια. Στον δρόμο αυτό οδηγεί στο καταφύγιο του Μιζερού και στην κορυφή του Ψιλορίτη. Και πίσω μας είναι το χτίσμα του Αγίου Δράκοντα ή αλλιώς ο Αγίος Δράκος. Στο χωριό Λιβάδια είναι γύρω στις 10-15 δράκοι, ονόματα Δράκος. Παράξενο για τον άλλο κόσμο, καθόλου παράξενο για μας που είναι από το στάθηκε το χωριό, υπάρχει το όνομα αυτό Δράκος. 11 Νοεμβρίου γιορτάζει, την ημέρα του Αγίου Μινά. Αυτό είναι μινωικό χτίσμα, παλιό μινωικό, ακατάστατο, έτσι λεγότανε. Το φτιάξα περίπου 3 χρόνια τώρα, τελείωτο, είμαστε ακόμα στην προανέργηση. Θα βοηθήσει ο Θεός, θα τελειώσω μέχρι τον χρόνο. Το κύριο επάγγελμα των λιβαδιωτών είναι κτηνοτροφία. Αγρότες, κάποτε ήταν και η αμπελουργία. Τώρα είναι οι ελιές. Κτηνοτρόφοι και αγρότες. Τα άγρια πουλιά τα ηλερεύω, όλο για σένα τους μιλώ και τα μαγεύω. Τα άγρια πουλιά τα ηλερεύω, με τα σπασμένα μου φτερά τα συντροφεύω.
Τόσο τα Λιβάδια όσο και τα Ζωνιανά είναι κτηνοτροφικά χωριά με τεράστιο ζωικό κεφάλαιο, ενώ τα τελευταία χρόνια άρχισε να παρατηρείται και αξιόλογη τουριστική κίνηση στην περιοχή. Από εδώ είναι περίπου μέχρι το καταφύγιο στο Λάκκο του Μηγερού είναι περίπου 1/4 δρόμος. Από το σημείο που βρισκόμαστε, το σημείο Κοπροβοσιά, στα Κούτελα όπως λέμε εμείς, από το χωριό. Με το χιόνι τώρα είναι οπωσδήποτε δύσκολη η πρόσβαση προς το καταφύγιο, γιατί όπως βλέπετε δεν έχει ξεχιονιστεί ο δρόμος, και ακόμα πιο δύσκολη είναι να βγει στην κορφή του Ψιλορίτη. Από το Λάκκο του Μηγερού έχει φτιάξει ο Δήμος μια στράτα και βγαίνει μέχρι την κορφή του Ψιλορίτη, που είναι η εκκλησία του Τίμιου Σταυρού. Η πρόσβαση προς το μονοπάτι είναι καλύτερη το καλοκαίρι, οπωσδήποτε που δεν έχει πολύ χιόνι. Τώρα δεν μπορούν να βγουν εύκολα άνθρωποι εκεί πάνω, εκτός αν διαθέτουν τα κατάλληλα μέσα, όπως ορειβάτες, τέτοια, ή με ελικόπτερο. Έχει τον Άγιο Δράκο, έχει το Άγιο Πνεύμα, έχει Κωνσταντίνου και Ελένης, τον Άγιο Δημήτριο, και στην κορφή το Τίμιου Σταυρού. Όμως τι κρίμα που δεν μαγέψα και σένα, τι κρίμα που δεν άγγιξα της τρέλας σου τα γρήμη, και έγινε η αγάπη ένα συντρίμι, σημάδι που χαράχτηκε στη πιο βαθιά μου μνήμη. Τα τελευταία χρόνια έχει πάει άσφαλτο στην πρόποδο του Ψιλορίτη, έχει φτιαχτεί και το καταφύγιο του Μηγερού. Είναι προσβάσιμο σε όλο τον κόσμο. Έχουμε επισκέπτες πολλούς. Συνήθως ντόπιο τουρισμό και πολλούς και ορειβάτες. Για σκι προσφέρεται και πολλές φορές το χιόνι είναι μέχρι τον Πρωτοούλη, Ιούνιο. Μαντινάδα. Τετάρτη και Παρασκευή μην μπαίνεις στο λιβάδι, γιατί κολλάσεις τσιπιστούς τρώνε δεν τρώνε λάδι. Και νοικοκυρίδες ζουν στο Ψιλορίτη. Όπα μαϊκού ζουλή την κάμανε, αθάνατη την Κρήτη. Πως εγεννήθης κριτικός να μην παρηγομήσεις. Όπα ευθύνη να σε κριτικός και ελεύθερος να ζήσεις. Ο δρόμος ανηφορίζει για τα Ζωνιανά δίπλα σε αιωνόβιες ελιές και ξεχασμένες χαρουπιές που δικαιώνουν το χαρακτηρισμό του Μυλοποτάμου ως τόπο των κτηνοτρόφων. Οι περισσότεροι κάτοικοι είναι κτηνοτρόφοι, αλλά έχουμε και εκτάσεις με γεωργία εκτός κοινότητας. Είναι δύσκολη η περιοχή το χειμώνα. Οι βοσκοί εδώ έχουν μεγάλο πρόβλημα. Η τοποθεσία εδώ λέγεται Κουμί. Η τοποθεσία όλη λέγεται Ιερουσαλήμ και αυτό το μητάτο εδώ λέγεται Κουμί. Είναι πολύ δύσκολη το χειμωνικό καιρό, είναι πολύ δύσκολη η κτηνοτροφία. Πάρα πολύ δύσκολη. Όπως βλέπεις τώρα τα πρόβατα πάνω στο χιόνι. Τα Ζωνιανά είναι παραξηγημένο για πολύ κόσμο, το οποίο δεν είναι έτσι τα πράγματα. Είναι τελείως αντίστροφη μέτρηση. Είναι όπως συνήθως σε όλα τα μέρη της Κρήτης και πούμε και της Ελλάδος υπάρχουν μια μερίδα νέοι, που οι οποίοι ήσαν νέοι, εξοκύλανε. Αλλά τα Ζωνιανά δεν έχουν αυτή την εικόνα που έχουν παρουσιάσει. Καθόλου μάλιστα. Έχουμε τέτοια εικόνα και όποιος να έρθει, το διαπιστώνει βέβαια. Και αυτή είναι η αλήθεια. Και όποιος αντιβάλλει μπορεί να έρθει να σε επισκεφτεί και να το διαπιστώσει. Το κορμί πλαγιάζει στο χώμα, το κορμί πλαγιάζει στο χώμα, και τα βουνά χαράζονται, σηκώνει στο δεξίν αγώνα, και τα νερά ταράζονται. Παλικάρου, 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 στην απαλάμη του Θεού. Ο
επισκέπτης εδώ στα ορεινά χωριά του Ψιλορίτη θα συναντήσει και τις παραδοσιακές κατοικίες των Βοσκών με το θολωτό σχήμα. Τα γνωστά μητάτα, η κατασκευαστική μέθοδος των οποίων είναι η ίδια με αυτή των θολωτών μινωικών τάφων. Αυτό το μητάτο εδώ στα Ζωνιανά της οικογένειας του Χρόνη Παρασύρη χτίστηκε το 1908 και επισκευάστηκε 100 χρόνια αργότερα. Εδώ το μητάτο αυτό είναι του παππού μου. Από πολλά χρόνια, 100 χρόνια γράφει πάνω, βέβαια γράφει. Το έχουμε αξιοποιήσει για την παράδοση. Και γενικά για την παράδοση ενδιαφερόμαστε πάρα πολύ όλοι οι χωριανοί για αυτό το πράγμα να μην το αλλοιώσουμε. Όσο για τα Ζωνιανά, είναι ένα παραδοσιακό χωριό με ιστορία. Έχουμε κάνει συλλόγους από παλιά βέβαια. Το πρώτο χωριό, ας πω, στο νομό Ρεθύμνη, να πω για την Κρήτη, ή που είχε σύλλογο. Αυτό το 1958 με 60 σύλλογο και χορευτικό συγκρότημα, το οποίο με μικρά παιδιά το πρωτοφανές στην Κρήτη. Θυμούμος τώρα τη γιαγιά, εδιαλοείς να αρχίζει και σε καιρούς αλλότινους όνους συναρμενίζει και σε καιρούς αλλότινους όνους συναρμενίζει. Να μου μιλήσει αργούλευτα για κοινά και για τα άλλα, για μαγικά, για έρωτες, για φωνικά μεγάλα, για μαγικά, για έρωτες, για φωνικά μεγάλα, για βασιλιάδες νιούς καλούς που καστρά επατούσα, τσιμαΐσες και τα θεριά σκότωνα και νικούσα, τσιμαΐσες και τα θεριά. Πολλά είναι τα μέρη που μπορεί να επισκεφθεί κάποιος στα Ζωνιανά και ένα από αυτά είναι το Μουσείο Κέρινων Ομοιωμάτων. Το μουσείο περιλαμβάνει 87 κέρινα ομοιώματα που σε φυσικό μέγεθος αναπαριστούν σκηνές από την ιστορία της Κρήτης. Κι όταν ο ύπνος ο γλυκής δόξευε το μυαλό μου, στον κόσμο το παραμυθιό γύριζε ο λογισμός μου, στον κόσμο το παραμυθιό γύριζε ο λογισμός μου. Ο επισκέπτης στα Ζωνιανά πρέπει να έρθει οπωσδήποτε εδώ, στην τρύπα του Σφεντώνη. Πρόκειται για ένα πανάρχαιο σπήλαιο, το μεγαλύτερο επισκέψιμο σπήλαιο στην Κρήτη. Καταλαμβάνει μια έκταση 3.500 τετραγωνικών μέτρων, σε μήκος φτάνει τα 270 μέτρα, από τα οποία 270 μέτρα τα επισκέψιμα είναι γύρω στα 140. Το υπόλοιπο σπήλαιο δεν είναι δυνατό να το δούμε λόγω του ότι δεν έχει φωτισμό και διάδρομο, έτσι. Τώρα, το σπήλαιο, σαν σπήλαιο πήρε την ονομασία του από ένα αντάρτη που κατοικούσε μέσα, πριν 400 χρόνια περίπου. Ονόματι Σφεντώνης. Από αυτόν λοιπόν πήρε την ονομασία του. Σφεντώνη τρύπα, έτσι λέγεται το σπήλαιο. Τρύπα γιατί η είσοδό του ήταν απλά μια τρύπα. Έτσι. Άσχετα ότι εμείς τώρα την έχουμε μεγαλώσει έτσι ώστε να είναι πιο εύκολη η επίσκεψη. Οτιδήποτε φωτισμός για να μπει μέσα σε ένα σπήλαιο είναι καταστρεπτικός για το σπήλαιο, έτσι. Εμείς έχουμε προσπαθήσει και το έχουμε ψάξει. Έχουμε βάλει αυτή τη στιγμή LED λάμπες μέσα, οι οποίες δεν έχουν μεγάλη θερμοκρασία, δεν εκπέμπουν μεγάλη θερμοκρασία έτσι ώστε να καταστρέφουν πολύ το σπήλαιο και αλλάζουν χρωματισμό, όχι βέβαια για να γίνεται πιο φανταστικό το σπήλαιο, αλλάζει χρωματισμό για να αποφύγουμε τη φωτοσύνθεση μέσα στο σπήλαιο. Η υγρασία του σπηλαίου
Είναι 100% έχει υγρασία μέσα το σπήλαιο. Η θερμοκρασία του είναι σταθερή χειμώνα-καλοκαίρι 17 βαθμούς Κελσίου, γιατί το παν σε ένα σπήλαιο είναι η θερμοκρασία. Αν αλλάχτεί η θερμοκρασία, τότε καταστρέφεται όλο το σπήλαιο. Δηλαδή αποξηραίνεται μέσα, δεν μεγαλώνουν οι σταλακτίτες ούτε οι σταλαγμίτες και αρχίζουν και μαυρίζουν. Παίρνουν ένα διαφορετικό χρώμα. Μέχρι στιγμής το σπήλαιο έχει μία αυξάνουσα πορεία. Δηλαδή αρχίσαμε από ένα μικρό ποσοστό, τώρα έχουμε φτάσει σε ένα ποσοστό το οποίο λέμε είναι καλά, γιατί ο επισκέπτης που έρχεται τώρα αυτή τη στιγμή έρχεται, βλέπει και φεύγει ευχαριστημένος. Δηλαδή αν έρθει ένα πιο μεγάλο ποσοστό θα περιμένει πολύ πιο πολλή ώρα για να μπει μέσα, σε κάποια στιγμή θα πει μα τι γίνεται και θα φεύγει δυσαρεστημένος. Αυτή τη στιγμή έχουμε καταφέρει έτσι ώστε ο επισκέπτης που θα έρθει θα δει και θα φύγει με τις καλύτερες εντυπώσεις. Και από τα Ζωνιανά στα Ανόγια, σκαρφαλωμένα σε υψόμετρο 800 μέτρων, είναι το τελευταίο χωριό πριν αρχίσουν οι πλαγιές του Ψιλορίτη να παίρνουν μεγάλο ύψος. Χωρισμένα σε αρκετές γειτονιές, τα Ανόγια είναι το τελευταίο σύνορο με τον ουρανό. Είναι το χωριό του Νίκου Ξυλούρη, καθώς εδώ στο Περαχώρι γεννήθηκε και μεγάλωσε ο σπουδαίος κριτικός καλλιτέχνης. Άκουσες άρετουσα μου τα θύβερα μαντάτα, ο κύρις σου με εξόρισε εις τη ξενιτιά στη στράτα. 4 μέρες μοναχά μου δω και να ανημένω, ύστερα να ξενιτευτώ πολύ μακριά να πιένω. Και πως θα σ' αποχωριστώ και πως θα σου μακρύνω και πως θα ζήσω δίχως σου ή το χωρισμόν εκείνο. Και πάνω από τα 3 αυτά χωριά, ο Ψιλορίτης, το βουνό που προσφέρει μοναδικές συγκινήσεις σε όσους τον γνωρίσουν καλύτερα. Κι ο κύρις σου γρηγόρα σε παντρεύει, Ριγόπουλο Αφεντόπουλο σαν είσαι εσύ γυρεύει. Και δεν μπορείς να αντισταθείς σαν θέλουν οι γονείς σου, νικούνται οι νέοι τη γνώμη σου κι αλλάζει η όρεξή σου. Μια χάρη αφέντρα σου ζητώ και εκείνη θέλω μόνο, και μετά εκείνη ολοχαρό στη ζήση μου τελειώνω. Όταν θα αραβωνιαστείς να βαριά να στενάξεις, κι όταν σαν ύφη στολιστείς σαν παντρεμένη αλλάξεις. Η οροσειρά του Ψιλορίτη που βρίσκεται εδώ στην κεντρική Κρήτη καλύπτει το μεγαλύτερο μέρος του νομού Ρεθύμνου και το δυτικό του Ηρακλείου, ενώ η ψηλότερη κορυφή του είναι ο Τίμιος Σταυρός με την ομώνυμη εκκλησία. Τι να πει κανείς, τι να πρωτοπεί κανείς για αυτό το χιλιοτραγουδισμένο βουνό, το Ψιλορίτη. Ο Ψιλορίτης είναι στο κέντρο της Κρήτης, ένα πολύ επιβλητικό βουνό, το οποίο είναι στο νομό Ρεθύμνου και στο νομό Ηρακλείου ένα μέρος του. Το ύψο, η πιο ψηλή κορφή του είναι ο Τίμιος Σταυρός, 2.456, είναι η πιο ψηλή κορφή της Κρήτης, με άλλες 4 κορφές πάνω από 2.000 μέτρα. Αν θέλετε να σας πω, είναι ο Αγκαθιάς 2.424, η Στολίστρα 2.325, η Βουλωμένου 2.267 και ο Κούσακας 2.209. Για μας τους ορειβάτες ο Ψιλορίτης είναι σημείο αναφοράς. Για όλους πιστεύω τους ορειβάτες, αλλά και ειδικά τους ρεθεμιώτες, το έχουμε σαν δεύτερο σπίτι μας. Ανεβαίνουμε πάρα πολύ συχνά, είτε μεμονωμένα ορειβάτες, είτε σαν ομάδες. Ανεβαίνουμε και από το καταφύγιο το δικό μας και από άλλα σημεία που ανεβαίνει στην κορφή. Τα σημεία που μπορεί να προσεγγίσει κανείς στην κορφή, τα μονοπάτια δηλαδή, τα βασικά είναι 4. Είναι από τις Κουρούτες, καταφύγιο ορειβατικού και κορφή, είναι από την Ίδα,
είναι από τα Λιβάδια, ένα καινούριο μονοπάτι πολύ προσιτό και πολύ καλό. Και είναι και από τη Λοχριά, πάλι από το Αμάρι, που είναι και από εκεί μια εύκολη προσέγγιση μπορεί να φτάσουμε στην κορφή. Όπως όλα τα βουνά, έτσι ο Ψιλορίτης φυσικά είναι ένα δύσκολο βουνό, ειδικά το χειμώνα. Το χειμώνα η πρόσβαση δεν είναι εύκολη για τον οποιονδήποτε, παρά μόνο όταν είναι ένας έμπειρος ορειβάτης μπορεί να ανέβει στον Ψιλορίτη. Γιατί χρειάζεται και ειδικά εξαρτήματα, αλλιώς δεν μπορεί να ανέβει. Για το καλοκαίρι βέβαια είναι για όλο τον κόσμο. Μπορεί οποιοδήποτε έχει όρεξη, αγαπάει τη φύση και να ανέβει στο βουνό. Ο Ψιλορίτης, το να ανέβει κανείς στην κορφή του Ψιλορίτη είναι για όλους τους κριτικούς θα θέλαν όλοι να ανέβουν. Και όλοι όσοι ανεβαίνουν πρώτη φορά πραγματικά μένουν έκπληκτοι. Από τη θέα που υπάρχει από εκεί πάνω, βλέποντας όλη την Κρήτη, από τα Λευκά Όρη, από το Ρέθυμνο, το Ηράκλειο, τα Λασιθιώτικα Όρη, τη Μεσαρά πίσω, τη Γάβδο, τη Σαντορίνη. Έχουμε δει τη Σαντορίνη όταν έχει καθαρό καιρό, τη Μήλο, και γενικά ανταποδίδει ο Ψιλορίτης, η κορφή του ανταποδίδει τον κόπο του ορειβάτη που θα ανέβει πάνω. Σαν το σύννεφο φεύγω, πετάω, έχω φίλο τον ήλιο Θεό, με του αγέρα τον νέχταρ μεθάω, αγκαλιάζω και γη κι ουρανό, και χωρίς τα φτερά δεν φοβάμαι το γαλάζιο ζεστή αγκαλιά. Στα ψηλά τα βουνά να κοιμάμαι, στο Αιγαίο να δίνω φιλιά. Από τα μινωικά ακόμη χρόνια, ο Ψιλορίτης ήταν ο σπουδαιότερος λατρευτικός χώρος του νησιού, ενώ και κατά την περίοδο της κατοχής, τα απόκρημνα βράχια του πρόσφεραν καταφύγιο και ασφάλεια στους αντάρτες. Λευτεριά στους ανέμους ζητάω, έχω πάψει να είμαι θνητός, ανεβαίνω ψηλά κι αγαπάω, δίχως σώμα χρυσός αετός, και χωρίς τα φτερά δε φοβάμαι το γαλάζιο ζεστή αγκαλιά. Στα ψηλά τα βουνά να κοιμάμαι, στο Αιγαίο να δίνω φιλιά. Στην κορφή του Ψιλορίτη λοιπόν έχουμε τον Τίμιο Σταυρό. Ο Ψιλορίτης ανέκαθεν ήταν ένα βουνό ιερό από τη μινωική εποχή, το ιδέων άντρων, η μυθολογία γεννήθηκε εκεί ο Δίας. Στα χριστιανικά χρόνια υπάρχει εκκλησία του Τιμίου Σταυρού στην κορφή, η οποία στη χάρη του στις 14 του Σεπτέμβρη ανεβαίνει πάρα πολλοί κόσμος από όλα τα χωριά και από όλη την Κρήτη, μπορώ να πω. Ανεβαίνει πάντα ιερέας, γίνεται λειτουργία, και όχι μόνο του Τιμίου Σταυρού, γίνεται και 29 του Ιούνιου, την ημέρα Πέτρου και Παύλου, πάλι λειτουργείται η εκκλησία πάνω και ανεβαίνει και τότε πολλοί κόσμος. Ένα μόνο θέλω να παρακαλέσω τον κόσμο που ανεβαίνει στην κορφή του Ψιλορίτη, να είναι προσεκτικός και να μην αφήνει τα σκουπίδια του. Αυτό μας στεναχωρεί πάρα πολύ όταν ανεβαίνει πολλοί κόσμος επάνω. Δυστυχώς αφήνουν μετά, τι να πω, τα ανεβάζουμε τα φαγητά, τα τρώμε και μετά τη σακούλα που είναι άδεια την κατεβάζουμε, την πετάμε εκεί, και δυστυχώς έχει μολυθεί πολύ η κορφή. Ο σύλλογος προσπαθεί πολλές φορές, έχει καθαρίσει, αλλά αυτό θα ήθελα μια μεγαλύτερη προσοχή για τους φίλους που αγαπούν το βουνό. Να τα αφήσουμε έτσι παρθένο όπως είναι και να μην το μολύνουμε. Στο Ψιλορίτη την κορφή, κοντανά
εμείς σαν Ορειβατικός Σύλλογος διοργανώνουμε διαδρομές εξορμήσεις για το ψιλορίτη, είτε μονοήμερες από την Ίδα, που πολλές φορές πάμε και από Νίδα που γίνεται μονοήμερη, είτε διήμερες με διανυκτέρες στο καταφύγιο του Ορειβατικού Συλλόγου, που είναι στις Κουρούτες από πάνω, στο θέση του Ποτός Πρίνος. Από εκεί μετά το πρωί ξεκινάμε για την κορφή. Όσο για τον αγώνα που είπατε, ναι, γίνεται τώρα τα τελευταία 2 χρόνια ένας αγώνας ορεινού βουνού, έτσι λέγονται αυτοί οι αγώνες, οι οποίοι διοργανώνεται στο Ρέθινο από κάποιο σύλλογο και βοηθάει και ο Ορειβατικός Σύλλογος για την πραγματοποίηση αυτού του αγώνα. Είναι πολύ δύσκολος. Ο αγώνας αυτός είναι πάρα πολύ δύσκολος. Χρειάζονται πολύ μεγάλη αντοχή και προπόνηση. Τα παιδιά που παίρνουν μέρος είναι πάρα πολύ προπονημένα, διότι είναι πολύ επίπονος. Πέρυσι η αφετηρία ήταν από την Ίδα και κατάληξη στις Κουρούτες. 35 χιλιόμετρα με υψομετρικές διαφορές πάρα πολύ μεγάλες, όπως καταλαβαίνετε, με χιόνι. Είναι ένας πολύ δύσκολος αγώνας. Αλλά είναι κάτι για το οποίο το Ρέθινο θα βοηθήσει το Ρέθινο τουριστικά. Το βουνό, σας είπα, είναι το καλοκαίρι εύκολο, αλλά εγκυμονεί και κινδύνους. Δηλαδή δεν υπάρχει νερό το βουνό είναι γυμνό, δεν έχει νερό, δεν έχει σκίαση, δεν έχει δέντρα από την αλπική ζώνη και πάνω, από τα 1500 μέτρα και πάνω, με αποτέλεσμα κάποιοι να υποφέρουν. Άρα χρειάζεται κάποιες συμβουλές από κάποιους και καλό ρουχισμό για την κορφή, γιατί επειδή κάποιοι ανεβαίνουν Αύγουστο και η θερμοκρασία κάτω είναι 35 βαθμοί, η κορφή έχει πάντα πολύ χαμηλές θερμοκρασίες και με τον αέρα που φυσάει το κρύο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Κρητική παράδοση και άγρια φυσική ομορφιά, κάτοικοι φιλόξενοι και αυθεντικοί. Αυτά και πολλά άλλα ξεχωρίζουν τα ορεινά χωριά στη σκιά του Ψιλορίτη και αποτελούν μοναδικό προορισμό για κάθε επισκέπτη. Διάβαζε τα θόρυτα κι ανάθυμου και μένα, πως με ξορίσανε για σε πολύ μακριά εις τα ξένα. Κι ας τάξω κακοριζικός πως δε σ' ποτέ μου, ένα γεράκι αυτούμενο εκράτου και σβήσε μου. Ας τάξω πως πιάστηκα σε μιας γυναίκας τρίχα, έσπασε τρίχα και χάσα εις τον κόσμο την τζανίχα. Λησμόνισε παντοτινά και διώξε κάθε ελπίδα και πέ πως δε με γνώρισες κι ούτε κι εγώ πως είδα.